Υπάρχει μια μαγεία στη μέθοδο Braille. Ακουμπάς τις λέξεις και σε ακουμπούν και αυτές. Κάτι που οι βλέποντες ποτέ δεν θα νιώσουμε. Να προσπαθήσω να διαβάσω κι εγώ. Αν μπορείτε. Είναι πολύ δύσκολο. Πόσο ώρα έκανε να το μάθεις? Για να το μάθω καλά να το διαβάζω πήρε ένα χρόνο. Μόνο ένα χρόνο? Ναι. Μου διαβάσεις λίγο? Ναι, βέβαια. Σταμάτησε λοιπόν ο Οδυσσέας να διηγείται και έπεσε μια σιωπή μέσα στο παλάτι, καθώς όλοι μαγεύτηκαν από όσα άκουσαν. Γοητευμένη η άρρητη έσπασε πρώτη τη σιωπή και πρότεινε να μείνει κι άλλο κοντά τους ο ξένος και να του προσφέρουν κι άλλα δώρα. Διαβάζεις πολύ γρήγορα. 7 χρόνια κάνω τώρα πλέον Braille. Πού το Οδυσσέας? Ο Οδυσσέας. Εδώ είναι ο Οδυσσέας. Εδώ, ο Οδυσσέας. Αυτό είναι το Αυτό πέρα είναι το μικρό, ναι. Ναι. 2 τελείες και μία ανάμεσα λίγο δεξιά. Ναι. Πέρα από τα σχολικά βιβλία, ποιο βιβλίο έχεις διαβάσει σε αυτή τη μέθοδο? Αρκετά βιβλία, όχι μόνο λογοτεχνικά. Έχω διαβάσει, ας πούμε, την Ινέτ, τη Ζόρσταρη. Έχουν βγει, Ναι, έχουν βγει και αυτά. Και αν δεν έχουν βγει, παίρνω το βιβλίο σε κανονικό, σε βλεπόντων και το πηγαίνω, το φέρνω εδώ πέρα στους υπαλλήλους και μου το κάνουν σε Braille. Γιατί φαίνεται δουλειά? Γιατί με βοηθούν στο να μεγενθύνουν τα πράγματα. Βλέπεις δηλαδή λίγο? Βλέπω λίγο. Τι βλέπεις? Βλέπω το φως πολύ καλά. Ναι. Βλέπω τα αυτοκίνητα, τις μεγάλες σκιές γενικά. Και μπορώ να ξεχωρίσω αυτό είναι αυτοκίνητο και το άλλο δέντρο. Και καμιά φορά και ανάλογα το φωτισμό μπορώ να δω το άσπρο και το κόκκινο. Μόνο αυτά τα δύο χρώματα? Ναι, γιατί τα άλλα είναι η σκούρα θα είναι ή δεν μπορώ να το δω. Δεν βλέπεις αν είμαι γυναίκα ή άντρας? Όχι, απλώς βλέπω ότι είστε άνθρωπος, δεν μπορώ να το δω αυτό. Έτσι γεννήθηκες? Όχι. Έτσι γεννήθηκα, αλλά έγινε πάνω στη γέννα το λάθος. Δηλαδή? Την ώρα που της γέννας, οι γιατροί έκαναν κάτι λάθος και μου πάτησαν το οπτικό νεύρο, με αποτέλεσμα αυτό να είναι αδύναμο πλέον. Ναι. Και με θεραπεία μπορεί να δυναμώσει ξανά. Μπορούμε να το διορθώσουμε δηλαδή? Ναι, μπορούμε. Και προσπαθούμε, φαντάζομαι. Ναι, βέβαια. Ναι. Τι σκέφτεσαι για το μέλλον? Πολλά. Σκέφτομαι... Θέλω καταρχήν να σπουδάσω δικηγόρος. Αν και ξέρω ότι εντάξει, ο δικηγόρος δεν είναι και το πιο δίκαιο επάγγελμα, γιατί όσο να είναι, γνωρίζετε. Μεσολαβεί ο άνθρωπος, Ναι. Μη διστάζεις να βοηθήσεις. Δεν αρκεί μόνο η ατομική υποστήριξη. Απαιτείται η συλλογική προσπάθεια όλων μας.